βιταμίνες. Άμα δεν παίρνετε φρούτα, δεν τρώτε βιταμίνες, υπάρχει πρόβλημα και δεν θα μπορέσετε να μεγαλώσετε κανονικά και δεν θα μπορέσετε να ψηλώσετε όσο θέλετε. Οπότε, δεν θα γίνει στο τριγύριο εδώ πέρα. Βασικό που λέτε είναι να ξεκινήσουμε να τρώτε φρούτα και λαχανικά. Άμα δεν τρώτε φρούτα και λαχανικά, προκαλεί κάτι που λέγεται αβιταμίνωση. Είναι δηλαδή χωρίς βιταμίνες. Άμα υπάρχει αβιταμίνωση, δεν είναι Λίγο. δεν είναι καλή. Δεν μπορεί να μιλήσει ψηλά για να πάρει την μπάλα. Είναι βασικό δηλαδή τα φρούτα και τα λαχανικά να είναι μέσα στο διαιτολόγιο σας, μέσα στη διατροφή σας καθημερινά. Πώς θα τα τρώμε την ημέρα? Κανονικά. Για να πούμε ότι είμαστε καλά, για να πούμε ότι τρώμε φρούτο, θα πρέπει να τρώμε γύρω στα 4 φρούτα την ημέρα. Τα 4 φρούτα είναι πολύ εύκολο να βρούμε. Να μας σκεφτούμε ότι μία μπανάνα θεωρείται 2 φρούτα, ένα μιλαράκι και 2 μανταρίνα. Αυτά τα δόση λιγάκια της ημέρας. Άμα δεν παίρνετε φρούτα, δεν παίρνουμε βιταμίνη C. Η βιταμίνη αυτή βοηθάει να φτιάξετε μυϊκή μάζα. Να δυναμώσετε δηλαδή, να είστε πιο δυνατοί όταν θα παίζετε μπάσκετ, όταν θα προσπαθείτε να πηδήξετε και να πάρετε την μπάλα, όταν θα τραβάτε την μπάλα από τον άλλον. Άμα δεν έχετε τις απαραίτητες βιταμίνες, θα υπάρχει πρόβλημα όσο αφορά τη δύναμή σας και την αντοχή σας. Σαλάτα τρώμε με το καθημερινό μεσημεριανό. Δηλαδή δεν έχουμε κανένα πρόβλημα για αυτό, έτσι, όλοι κατάλαβα. Μέσα